Ασχολούμαι κυρίως με το ύφασμα, δημιουργίες από ύφασμα, είτε αυτό αφορά γυναίκες μέσα στην καθητά τους, ρούχα που θα τις συνοδεύσουν από το πρωί μέχρι το τέλος της μέρας, είτε αφορά κάποιους ρόλους από παραστάσεις, είτε θέατρο είτε κινηματογράφο, είτε αυτό αφορά γλυπτά από ύφασμα. Τι έχω φτιάξει. Τώρα αυτό ποικίλει ανάλογα με την παράσταση, δηλαδή ανάλογα με τους ρόλους προσαρμόζεις και εσύ τους χαρακτήρες και είναι μια πολύ ωραία διαδικασία, είναι από τις αγαπημένες μου γιατί στην πραγματικότητα σε συνεννόηση με τον σκηνοθέτη δημιουργείς ένα χαρακτήρα από την αρχή, φαντάζεσαι πώς είναι, από την εποχή που μπορεί να αφορά, το φύλο, τον χαρακτήρα, τα χαρακτηριστικά της καθημερινότητάς του και χτίζεις ένα πρόσωπο από την αρχή. Έχω κάνει και για παραστάσεις σε πιο μοντέρνες και σε πιο κλασικά έργα, έχω δουλέψει. Τώρα ετοιμάζω για μια πολύ ενδιαφέρον παράσταση που θα γίνει όλη στην νοηματική, ένα κινηματοθέατρο στην ουσία, που θα είναι χορογραφία βασισμένη στη νοηματική και θα αφορά και ακούοντες φυσικά, αλλά και μη ακούοντες, κάτι που δεν έχω ξανακάνει και είμαι πολύ ενθουσιασμένη γιατί το αποτέλεσμα όσο προχωράει η πρόβες είναι πολύ εντυπωσιακό. Το κομμάτι των κουστούμιών, εκεί μπορείς να πειραματιστείς και να κάνεις πράγματα τα οποία αφορούν άλλες εποχές, άλλα στυλ. Δεν σε απασχολεί να είναι τόσο φορέσιμα στην καθημερινότητα, εκεί βγάζεις μια ακόμα πιο δημιουργική πλευρά. Η διαδικασία που ακολουθώ στην ουσία είναι από την αρχική σύλληψη του σχεδίου, είτε θα με εμπνεύσει ένα ύφασμα και θα το δω σε ένα σχήμα, είτε θα δω ένα σχήμα και θα το υλοποιήσω με ένα συγκεκριμένο ύφασμα. Από το σχέδιο μετά η επόμενη φάση είναι το πατρόν, που στην ουσία κάνεις το σχέδιο σε πραγματικό μέγεθος. Ακολουθεί η κοπή του υφάσματος και η τελική συναρμολόγηση που είναι η ραφή. Τα υλικά που χρησιμοποιώ ποικίλουν. Αγαπημένα υλικά είναι τα φυσικά υλικά, όπως είναι το βαμβάκι και ό,τι παράγει η φύση, αλλά από εκεί και πέρα, ανάλογα με το αποτέλεσμα που θα ήθελα να βγάλω, μπορεί να χρησιμοποιήσω, μου αρέσουν πολύ οι διαφάνειες, τα τούλια, η βισκόζη, η ποπλίνα που μου αρέσουν πολύ τα πουκάμισα, ας πούμε. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που με απασχολεί είναι να νιώθει ο άλλος καλά και οι υφές των υφασμάτων με απασχολούν. Θέλω να είναι μαλακές, να νιώθει ο άλλος τρυφερά μέσα στο ρούχο. Γι' αυτό και χρησιμοποιώ και υφάσματα τα οποία είναι πιστοποιημένα ότι είναι καλά για το δέρμα. Όχι, δεν επικεντρώνομαι σε συγκεκριμένα pattern. Ό,τι με εμπνεύσει. Είτε θα βρω κάποια έτοιμα, είτε θα δημιουργήσω από την αρχή. Δουλεύω πάρα πολύ το άσπρο και το μαύρο. Μου αρέσουν πάρα πολύ και αυτή η αντίθεση που κάνει. Και τα δύο με εκφράζουν. Αλλά στην καλοκαιρινή συλλογή φέτος πιο πολύ από ποτέ βάλαμε χρώμα. Είναι και λίγο μεγαλύτερη ανάγκη από κάτι αισιόδοξο μετά από 3 χρόνια πανδημία. Θέλουμε λίγο πιο γκλάμο και πιο happy χρόνο. Τα εργαλεία που χρησιμοποιώ είναι κυρίως μολύβι για το σχεδιασμό, ψαλίδι, χάρακες, ειδικά ψαλίδια για υφάσματα, ηλεκτρικά ψαλίδια για κοπές με μεγαλύτερης παραγωγής, αυτόματη ηλεκτρονική γαζωτική, ανάλογα τις ανάγκες.
Το Fractal είναι στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Έψαχνα ένα χώρο για να δημιουργήσω ένα εργαστήριο. Προέκυψε και ένα showroom παράλληλα και εδώ πέρα συμβαίνουν όλα. Δηλαδή εδώ δημιουργούμε, εδώ σχεδιάζουμε, εδώ κατασκευάζουμε, εδώ γίνονται οι συναντήσεις για τα πράγματα που θα γίνουν με τους συνεργάτες μου. Είναι, ξέρεις, κάτι παραπάνω από το σπίτι μου. Ιδανικά θα θέλαμε έναν κόσμο που να ενδιαφέρεται ποιος φτιάχνει τα ρούχα του. Ακόμα πιο ιδανικά να σταματούσαν οι άνθρωποι να ψωνίζουν από fast fashion εταιρείες. Έχω κάποιο κοινό και κυρίως ανθρώπους που έχουν καταστήματα στο εξωτερικό και ενδιαφέρονται για ελληνική μόδα και πιο natural υφάσματα και πιο ιδιαίτερα σαν σχέδια και αυτά. Τώρα είμαι σε μία φάση που προετοιμάζομαι μάλλον για μία έκθεση που θα παρουσιάσω για πρώτη φορά. Είναι κάτι που το έχω στο μυαλό μου γιατί ασχολούμαι με τη λιτική αρκετά χρόνια. Είναι κάτι που το έχω στο μυαλό μου καιρό να υλοποιήσω και θα παρουσιάσω στην ουσία γλυπτά από ύφασμα, σε τρισδιάστατη μορφή. Αυτά θα εκτεθούν σε διάφορες γκαλερί εντός και εκτός συνόρων.